Βάζουμε να βράσουν 400 ml γάλα. Όταν πάρει θερμοκρασία προσθέτουμε 100 γραμμάρια ψηλό σιμιγδάλι και ανακατεύουμε να γίνουν κρέμα. Την κατεβάζουμε από τη φωτιά και ενσωματώνουμε 50 γραμμάρια βούτυρο. Σκεπάζουμε με μεμβράνη και την αφήνουμε να κρυώσει εκτός ψυγείου. Δουλεύουμε 125 γραμμάρια κρύο βούτυρο με λίγο αλεύρι. Όταν γίνουν ψίχουλα προσθέτουμε 100 γραμμάρια γιαούρτι. Ένα αυγό, το ασπράδι από ένα αυγό. Εκατό ml λάδι και δουλεύουμε. Βάζουμε το υπόλοιπο αλεύρι. Το μπέικιν. Λίγο αλάτι και δουλεύουμε να γίνουν ζύμοι. Για να βλέπετε όλες τις νέες μας συνταγές, κάντε εγγραφή, πατήστε το καμπανάκι και επιλέξτε να λαμβάνετε όλες τις ειδοποιήσεις. Στην κρύα κρέμα βάζουμε τη φέτα. Την γραβιέρα, κίτρινο τυρί, μυζήθρα, ένα αυγό, πιπέρι και ανακατεύουμε. Ανοίγουμε την ζύμη σε ορθογώνιο φύλλο. Κόβουμε σε ορθογώνια κομμάτια. Στη μία πλευρά τοποθετούμε αρκετή γέμιση.
αλείφουμε με τον κρόκο που έχουμε κρατήσει. Τυλίγουμε και κλείνουμε καλά. Κόβουμε τις άκρες, τα περνάμε από βρεγμένο σουσάμι τα τοποθετούμε σε ταψί με αντικολλητικό χαρτί και ψήνουμε στους 180 βαθμούς Κελσίου μέχρι να ροδίσουν. Περισσότερες πληροφορίες για τη συνταγή θα βρείτε στο link στην περιγραφή. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και αφήστε το σχόλιο σας. Καλή επιτυχία!